Σε ένα από τα προηγούμενα βίντεο στο κανάλι είχαμε μιλήσει για τον τρόπο που διδάσκουν την ιστορία τα σχολικά βιβλία της Αλβανίας και είχαμε τονίσει τις ανακρίβειες και τον αναθεωρητισμό που προάγει η γειτονική μας χώρα. Σήμερα, ύστερα και από την πρόταση ενός φίλου του καναλιού, είναι μια καλή στιγμή να επικεντρωθούμε σε ένα από αυτά τα ζητήματα και φυσικά δεν μπορεί να είναι άλλο από το θέμα των Τσάμιδων. Χωρίς παραπάνω καθυστέρηση, πάμε να μπούμε γρήγορα στο θέμα. Οι αλβανικοί ισχυρισμοί είναι λίγο πολύ γνωστοί σε όλους όσοι ασχολούνται κάπως με τα εθνικά μας θέματα. Σε πολύ γενικές γραμμές, οι Αλβανοί υποστηρίζουν και διδάσκουν στα βιβλία της γεωγραφίας ότι η περιοχή της λεγόμενης Τσαμουριάς, το μεγαλύτερο μέρος της οποίας σήμερα βρίσκεται εντός των ελληνικών συνόρων, αποτελεί αλβανικό έδαφος εκτός των συνόρων της Αλβανίας. Επιπλέον υποστηρίζουν πως υπήρξε μια μεγάλη αλβανική κοινότητα στην περιοχή, οι Τσάμιδες δηλαδή, που εκδιώχθηκαν βία από τους Έλληνες και οι περιουσίες των οποίων κατασχέθηκαν από την ελληνική κυβέρνηση στο παρελθόν. Άρα, κατά την άποψή τους, τίθεται επίσημα θέμα αποζημιώσεων ή επιστροφής αυτών των περιουσιών και φυσικά διεκδικήσεων των εδαφών αυτών. Με βάση αυτούς τους ισχυρισμούς, ας πάμε τώρα να δούμε τα πραγματικά ιστορικά γεγονότα. Πρώτα-πρώτα θα εξετάσουμε ποιοι ήταν οι Τσάμιδες και πώς βρέθηκαν στην περιοχή της Υπήρου. Εδώ να πούμε πως οι Αλβανοί προσπαθούν να δώσουν μια ιστορική συνέχεια από την αρχαιότητα μέχρι την τουρκοκρατία για να υποστηρίξουν το αφήγημά τους, υιοθετώντας αστείες απόψεις πως η περιοχή της Υπήρου ήταν ανέκαθεν αλβανική, ότι ο βασιλιάς Πύρος και η Ολυμπιάδα ήταν Αλβανοί κλπ. Σε όλα αυτά δεν θα μπούμε καν στη διαδικασία να απαντήσουμε σήμερα, δεδομένου ότι δεν έχουν καμία βάση και κανείς άλλος στον κόσμο δεν τα λαμβάνει σοβαρά υπόψη. Θα ξεκινήσουμε την αναζήτηση των Αλβανών Τσάμιδων από εκεί ακριβώς που πρωτοεμφανίστηκαν. Η πρώτη αναφορά σε Αλβανούς στην περιοχή αυτή γίνεται μόλις το 1210 σε κάποια βενετσιάνικα έγγραφα που απλώς αναφέρουν ότι κατοικούσαν στην περιοχή απέναντι από την Κέρκυρα. Η πρώτη εμφάνιση των Αλβανών όμως σε λίγο μεγαλύτερο αριθμό εντός του δεσποτάτου της Υπήρου, που ιδρύθηκε το 1204 από τον Μιχαήλ Δούκα, δεν καταγράφεται πριν από το 1337, όταν οι βυζαντινές πηγές τους παρουσιάζουν ως νομάδες. Στη συνέχεια φτάνουμε στην Οθωμανική κυριαρχία στην περιοχή. Η περιοχή αυτή ανήκε στο Βιλαέτι των Ιωαννίνων και αργότερα κάτω από το Πασαλίκι των Ιωαννίνων. Ήταν κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου που η περιοχή έγινε γνωστή ως Τσαμουριά, με πιθανή, αλλά όχι αποδεδειγμένα, προέλευση του ονόματος από την παραφθορά του ονόματος του ποταμού Θίαμης, δηλαδή του ποταμού Καλαμά στην Ήπειρο. Οι κάτοικοι αυτής της περιοχής κατά συνέπεια ονομάστηκαν Τσάμιδες, με μία όμως διαφορά. Δεν ήταν όλοι τους Αλβανοί. Στην ουσία μια μικρή μόνο ομάδα ήταν Αλβανοί. Εκείνοι που αποκαλούνταν Τσάμιδες ήταν κατά βάση τουρκικής καταγωγής, αλλά επίσης και Έλληνες γηγενείς. Η ιστορία εξελίχθηκε κάπως έτσι. Οι Οθωμανοί είχαν παραχωρήσει εκτάσεις γης στην περιοχή σε μερικούς Αλβανούς και στους εύπους μισθοφόρους Σπαχίδες. Αυτοί, ειδικά ύστερα και από τους πολέμους του 18ου αιώνα μεταξύ των Οθωμανών και των Ρώσων, ήδη από το 1700 υποχρεώνονταν να εξισλαμιστούν για να διατηρήσουν τα προνόμια και τη γη τους. Λόγω ψυχολογικού εξαναγκασμού τώρα, δηλαδή για να έχουν την εύνοιά τους, και πολύ φτωχότεροι κάτοικοι της περιοχής, μεταξύ των οποίων και κάποιοι Έλληνες, υιοθέτησαν τη μουσουλμανική θρησκεία. Όπως γράφει χαρακτηριστικά ο ιστορικός και πολιτικός Σπυρίδων Λάμπρος, πολλοί αυτών συνδιαλλάσσουσι τας δύο θρησκείας, δίδοντες εις τα τέκνα δύο ονόματα, ένα μεν τουρκικό που επιβάλλει ο ημάμις κατά τα θρησκευτικά έθιμα του Ισλαμισμού, ένα δε χριστιανικό διδόμενο από ιερέα χριστιανό. Κάπως έτσι λοιπόν δημιουργήθηκε η μουσουλμανική κοινότητα της περιοχής. Σε εκείνη την εποχή είναι ξεκάθαρο ότι ο όρος Τσάμις χρησιμοποιούνταν για να περιγράψει απλώς τους κατοίκους της περιοχής αυτής, ανεξάρτητα από καταγωγή, θρησκεία ή γλώσσα. Οι κάτοικοι αυτοί, μουσουλμάνοι και χριστιανοί, ζούσαν χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα λόγω και της πολυεθνικής και πολυθρησκευτικής συνύπαρξης που είχε η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Ύστερα όμως ήρθαν οι Βαλκανικοί πόλεμοι και η συνθήκη του Βουκουρεστίου που ενσωμάτωσε στην Ελλάδα την περιοχή της Υπήρου. Κατά τη διάρκεια των Βαλκανικών πολέμων, ελληνικές και αλβανικές παραστρατιωτικές ομάδες είχαν αντίπαλη δράση και αυτό δημιουργούσε και κύκλους εκδίκησης και αντεκδίκησης μεταξύ και των κατοίκων της περιοχής. Με απλά λόγια, οι Έλληνες της περιοχής και οι υπόλοιποι χριστιανοί οδηγήθηκαν προς την ελληνική πλευρά, ασπαζόμενοι την ελληνικότητά τους και έτσι πια προσδιορίζονταν περισσότερο με τον όρο Έλληνες παρά ως Τσάμιδες.
ενώ οι Αλβανοί και κάποιοι άλλοι εξισλαμισμένοι Έλληνες στο αντίπαλο στρατόπεδο διατήρησαν το χαρακτηρισμό Τσάμιδες και μάλιστα τότε ο χαρακτηρισμός πήρε και την εχθρική του χρειά. Από την ενσωμάτωση της Υπήρου μέχρι και την εφαρμογή της ανταλλαγής πληθυσμών μεταξύ Ελλάδας και Τουρκίας το 1923, οι μουσουλμάνοι Τσάμιδες παρέμεναν εντός των ελληνικών συνόρων. Τότε προέκυψε και το ζήτημα εάν θα αποστέλλονταν και αυτοί οι πληθυσμοί στην Τουρκία, δεδομένου ότι επικρατούσε όλοι οι μουσουλμάνοι στη χώρα να θεωρούνται και να αποκαλούνται Τούρκοι. Οι ίδιοι δεν επιθυμούσαν να εγκαταλείψουν και προέβησαν σε διεθνή διαβήματα, ενώ και η Τουρκία προέβαλε αντιρρήσεις. Ύστερα και από τη συμβολή τρίτων χωρών λοιπόν, τελικά η Ελλάδα συμφώνησε οι Τσάμιδες να εξαιρεθούν από την ανταλλαγή και οι περισσότεροι παρέμειναν τελικά στις εστίες τους. Στην περιοχή της Υπήρου τώρα οδηγήθηκε ένα μέρος των Ελλήνων προσφύγων από τη Μικρά Ασία, το οποίο εγκαταστάθηκε αρχικά στις περιοχές όπου υπήρχαν και οι Τσάμιδες. Ταυτόχρονα, η τότε ελληνική κυβέρνηση αποφάσισε την απαλωτρίωση μεγάλων γεωκτησιών που κατήχε μια πολύ πλούσια μειοψηφία Τσάμιδων, με σκοπό να μοιραστεί ένα κομμάτι γης και στους ακτήμονες Έλληνες πρόσφυγες που είχαν καταφτάσει. Αυτό, σε συνδυασμό με άλλα κοινωνικά προβλήματα, όπως η άρνηση των Τσάμιδων να στείλουν τα παιδιά τους σε δημοτικά σχολεία επειδή είχαν Έλληνες χριστιανούς δασκάλους και φοιτούσαν μαζί αγόρια και κορίτσια, αύξησε τις εντάσεις μεταξύ των δύο πληθυσμιακών ομάδων και έτσι οι Τσάμιδες κατέληξαν να θεωρούνται ξένοι εντός του ελληνικού εθνικού κράτους. Κάπως έτσι έφτασε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Όταν τα Ιταλικά στρατεύματα αποβιβάστηκαν στην Αλβανία το 1939 και οι Αλβανοί συμμάχησαν μαζί τους, οι πρώτοι νέοι στρατεύσιμοι μουσουλμάνοι άρχιζαν να δραπετεύουν από τη Θεσπρωτεία προς την Αλβανία. Από τον Μάιο του 1940, εν ώψη της επικείμενης Ιταλικής εισβολής στην Ελλάδα, η φυγή αυτή πήρε μαζικό χαρακτήρα. Αυτοί οι φυγάδες μάλιστα αποτέλεσαν τους οδηγούς των Ιταλικών τμήματων κατά τη διάβασή τους από την Πίνδο, δημιουργώντας μια ξεχωριστή στρατιωτική μονάδα η οποία ενισχυόταν από 1.000 άτακτους Τουρκαλβανούς. Ένα χαρακτηριστικό ιστορικό γεγονός είναι ότι κατά την Ιταλική επίθεση της 28ης Οκτωβρίου, όταν ο ελληνικός στρατός υποχώρησε στο νότιο τομέα, οι Τσάμιδες που τότε συμμετείχαν με 4 τάγματα στον Ιταλικό στρατό αποτέλεσαν την εμπροστοφυλακή του πολεμώντας κατά του ελληνικού στρατού. Στα 3 χρόνια της κατοχής τώρα, οι Τσάμιδες βοηθούσαν με ένοπλα τμήματα τα Ιταλικά και αργότερα τα γερμανικά στρατεύματα στις επιχειρήσεις εναντίον των Ελλήνων ανταρτών. Κατά το χρονικό αυτό διάστημα προέβησαν σε εγκλήματα κατά του χριστιανικού στοιχείου της περιοχής, με αναρρύθμιτους φόνους, βιασμούς, πυρπολίσεις σπιτιών, λαιλασίες, καταδόσεις και μαζικές εκτελέσεις. Διευθύνων νους αυτής της εξολοθρεύσεως του ελληνικού στοιχείου ήταν η διαβόητη τρομοκρατική οργάνωση Ξύλια, δηλαδή το αλβανικό σύστημα πολιτικής διοικήσεως που συγκροτήθηκε τον Ιούλιο του 1942. Η βία αυτή δεν εκδηλώνεται τόσο ούτε για να ικανοποιηθεί το μίσος ούτε για να συσσωρευτούν περιουσιακά στοιχεία. Εκδηλώνεται κυρίως για να αφανιστεί ή να απομακρυνθεί ο χριστιανικός πληθυσμός της περιοχής, ώστε να διευκολυνθεί η απόσπασή της από την Ελλάδα εάν επικρατούσαν οι δυνάμεις του άξονα. Άλλωστε, η φράση που έχει μείνει στις μνήμες των κατοίκων της Θεσπρωτείας εκείνη την περίοδο σχετικά με τις βιαιότητες των Τσάμιδων είναι η φράση «χάλασε το Ρωμαίικο». Αυτά τα γεγονότα, το μίσος και την απέχθεια του τοπικού πληθυσμού εναντίον της βίας των Τσάμιδων εκμεταλλεύθηκαν και οι τοπικοί ηγέτες του ΕΔΕΣ, οι οποίοι, καταγόμενοι από την ευρύτερη περιοχή, έδρασαν με υπερβάλλοντα θα λέγαμε ζήλο και παρόμοια σκληρότητα εναντίον των Τσάμιδων, με πρωτοβουλίες που βέβαια τουλάχιστον στην αρχή αγνοούσε η ηγεσία του ΕΔΕΣ, αλλά στην πορεία φαίνεται πως απλώς τις ανεχόταν. Το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και η αποχώρηση των Γερμανών από την Ελλάδα έφερε τους Τσάμιδες σε ένα διέξοδο. Αφενός γνώριζαν ότι επρόκειτο να καταδικαστούν για την προδοτική στάση τους από τα ελληνικά δικαστήρια μετά τον πόλεμο και αφετέρου ήταν βέβαιοι πως τα αντίπεινα του ΕΔΕΣ θα ήταν πολύ σκληρά εάν παρέμεναν στην περιοχή. Έτσι οι Τσάμιδες αποφάσισαν να αποχωρήσουν για την Αλβανία, οι περισσότεροι οικειοθελώς, μαζί με τους αποχωρούντες Γερμανούς που έχασαν τον πόλεμο, αφήνοντας πίσω τις περιουσίες τους, καθώς γνώριζαν πως έτσι κι αλλιώς θα δημεύονταν και οι οποίες έπειτα διαμοιράστηκαν διακλήρους στους Έλληνες κατοίκους. Ο αριθμός όσων αποχώρησαν τότε ανέρχεται σε περίπου 16 με 18.000. Από τότε και μέχρι σήμερα, ο αριθμός των Τσάμιδων στην ελληνική επικράτεια είναι ελάχιστος. Ωστόσο, στη γειτονική χώρα, οι εθνικιστικοί κύκλοι που διαρκώς αναπαράγουν το αφήγημα της τσαμουριάς παραμένουν σε ισχύ.
Στην Αλβανία έχει ιδρυθεί ο Σύνδεσμος της Τσαμουριάς, μια άτυπη βουλή 100 μελών που συχνά κάνουν πορείες στα τύρανα και επηρεάζουν τις εκάστοτε αλβανικές κυβερνήσεις να υιοθετήσουν τις αλυτρωτικές αντιλήψεις και των υπόλοιπων εθνικιστών, όπως η οργάνωση Μαυροκόκκινη Συμμαχία. Η απάντηση σε όλες αυτές τις διεκδικήσεις, εκτός από την ιστορική της σκοπιά, είναι και νομική. Το Δικαστήριο Δοσύλλογων των Ιωαννίνων νομίμως και σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, με αμετάκλητες αποφάσεις του, καταδίκασε ως προδότες τους Τσάμιδες και δίμευσε τις περιουσίες τους. Όλες οι ελληνικές κυβερνήσεις από τότε ακολουθούν πάγια τακτική και ποτέ δεν έχουν αποδεχθεί την ύπαρξη τέτοιου ζητήματος στις διμερείς τους επαφές.